Του Χοβάνη του έχω κολλήσει τον 63 της Φώκιας από το Ηράκλειο για ψιλορίτη, για πάνω, για ορειβατικό σκι. Και έχω ξεκινήσει σιγούλια και μόλις έχω φτάσει καλή ώρα μηγερό και έχω φτιάξει το σακιδιάκι μου Μύριος, του έχω βάλει το σκαλάκι, μαλακωσά πολύ γιατί το πέδιλο είναι και βαρύ. Τώρα του είχα βάλει και τη δέστρα της πίτα πάνω και έχω ανεβάσει 75, 85, 95, του έχω καρφώσει στους 100 σφιγμούς και το πάω μαλακωσά το πέδιλο τώρα στους 100 σφιγμούς γιατί έχω και βήμα γρήγορο πολύ. Και έτσι όπως πήγαινα σιγούλια, εκεί η τόξα πίσω μου και έρχονται κάτι τρικαλινοί, σου μιλάω για μαλλιά. Με καμιά 200 σφιγμούς, εκοπάναγαν και τα μπατό στο πάγο που χικήθε και μου περνάνε μαλλιά. Και έχω κοκκινήσει, την έχω ψωνίσει, σου λέω σαν τη μελιτζάνα. Και έχω ανεβάσει το δεύτερο σκαλάκι, σαν είδα τον γκάζι. Όρθιο σου λέω τώρα, και το 1,63 να έχει κόψει καπίστρι, να έχει σηκώσει πανί και να σιδερώνει τώρα, να δίνει. Του φες η πούδρα. Ζυγώνω τον πρώτονε, τον επερνάω και μόλις έχω φτάσει στο δεύτερο και ήρθε απάνω στο διάσελο, στο κίκτερν το καλό, τον εζυγώνω, τον επερνάω και μόλις σηκώνω πέδιλο για να πω δεξά στο κίκτερν, όλη την αριστερή τη Φώκια ξεκόλλησε την πήρα στη μασχάλη. Μα σου λέω για ολική καταστροφή. Έπεσα κάνα 200 μέτρα από εκεί πάνω, πήρε να ραΐσει μπότα, πήρε να τσακίσει το μπαστούνι, η δέστρα μου γαμήθηκε. Σου λέω πέδιλα και μπότες τα έχω πληρώσει, ο Κούκος Αηδόνη.